Υπάρχει μία στιγμή σε κάθε προσωπική μεταμόρφωση που σχεδόν κανείς δεν σου εξηγεί. Μία στιγμή παράξενη, μία στιγμή που αν δεν την καταλάβεις μπορεί να σε κάνει να πιστέψεις ότι όλα πήγαν λάθος. Δεν συμβαίνει στην αρχή. Στην αρχή υπάρχει ενθουσιασμός, υπάρχει έμπνευση, υπάρχει η αίσθηση ότι κάτι καινούριο ανοίγεται μπροστά σου. Αυτή η στιγμή έρχεται λίγο αργότερα, ακριβώς αφού νιώσεις ότι κάτι μέσα σου άλλαξε, μετά από έναν διαλογισμό που άνοιξε την καρδιά σου, μετά από μια βαθιά συνειδητοποίηση, μετά από εκείνη τη σιωπηλή στιγμή που ένιωσες μέσα σου, τώρα το κατάλαβα. Σαν να μπήκαν όλα στη θέση τους, σαν να έκανες ένα βήμα πιο κοντά σε αυτό που πραγματικά είσαι, και τότε κάτι απρόσμενο συμβαίνει. Ο φόβος επιστρέφει. Ξαφνικά οι σκέψεις αρχίζουν να τρέχουν πιο γρήγορα. Το σώμα σφίγγεται. Η αναπνοή γίνεται πιο ρηχή και μια φωνή εμφανίζεται στο μυαλό σου και ψιθυρίζει. Μήπως τα φαντάστηκα όλα? Μήπως δεν άλλαξε τίποτα τελικά? Μήπως απλώς κορόιδευα τον εαυτό μου? Σε εκείνη ακριβώς τη στιγμή, οι περισσότεροι άνθρωποι κάνουν το ίδιο λάθος. Πιστεύουν ότι απέτυχαν. Πιστεύουν ότι η πρόοδος που ένιωσαν πριν από λίγο ήταν απλώς μια ψευδαίσθηση. Ότι η αλλαγή δεν ήταν πραγματική. Ότι γύρισαν πίσω. Αλλά η αλήθεια είναι πολύ διαφορετική. Γιατί αυτό που βιώνεις εκείνη τη στιγμή δεν είναι αποτυχία. Είναι κάτι πολύ πιο βαθύ. Είναι η σύγκρουση ανάμεσα σε δύο εκδοχές του εαυτού σου. Σε αυτήν που ήσουν μέχρι τώρα και σε αυτήν που αρχίζει να γεννιέται. Και η στιγμή που νομίζεις ότι γυρίζεις πίσω είναι συχνά η ίδια στιγμή που η πραγματικότητά σου αρχίζει να αλλάζει. Αλλά για να καταλάβουμε γιατί συμβαίνει αυτό, πρέπει πρώτα να δούμε κάτι πιο βαθύ. Τι πραγματικά συμβαίνει μέσα σου όταν προσπαθείς να αλλάξεις την ταυτότητά σου. Υπάρχει ένας λόγος που αυτή η στιγμή μοιάζει τόσο έντονη. Ένας λόγος που όταν αρχίζεις να αλλάζεις, κάτι μέσα σου φαίνεται να αντιστέκεται. Γιατί η αλήθεια είναι ότι κάθε πραγματική μεταμόρφωση δεν είναι απλώς μια όμορφη πνευματική εμπειρία. Είναι μια σύγκρουση. Μια σύγκρουση ανάμεσα σε δύο εκδοχές του εαυτού σου. Από τη μία πλευρά βρίσκεται ο εαυτός που γνώριζες μέχρι τώρα. Ο εαυτός που έμαθε να σκέφτεται, να αντιδρά και να επιβιώνει μέσα σε ένα συγκεκριμένο μοτίβο. Και από την άλλη πλευρά αρχίζει να εμφανίζεται κάτι νέο. Μία διαφορετική εκδοχή σου. Μια εκδοχή που σκέφτεται αλλιώς, που αισθάνεται αλλιώς, που βλέπει τη ζωή από μια εντελώς νέα προοπτική. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι όταν αρχίσουν να ευθυγραμμίζονται με το μέλλον που επιθυμούν, όλα θα γίνουν ήρεμα. Ότι αν βρουν τη σωστή συχνότητα, αν σκεφτούν τις σωστές σκέψεις, αν νιώσουν τα σωστά συναισθήματα, η ζωή θα αρχίσει απλώς να κυλά ομαλά. Αλλά οι μεγάλες αλλαγές δεν λειτουργούν έτσι. Στην πραγματικότητα συμβαίνει σχεδόν το αντίθετο. Όσο πιο μεγάλη είναι η πραγματικότητα στην οποία προσπαθείς να μπεις, τόσο πιο δυνατά αντιδρά το σύστημα επιβίωσης του σώματός σου. Γιατί το σώμα σου έχει μια βασική αποστολή, να σε κρατά ζωντανό. Και για να το κάνει αυτό, βασίζεται σε ένα πράγμα πάνω απ' όλα, στο παρελθόν. Το σώμα σου εμπιστεύεται ό,τι γνωρίζει ήδη, ό,τι έχει ξαναζήσει, ό,τι του είναι οικείο. Όμως η δημιουργία ενός νέου μέλλοντος απαιτεί κάτι εντελώς διαφορετικό. Απαιτεί να αφήσεις πίσω σου αυτό που είναι γνωστό, να κινηθείς προς κάτι που δεν έχεις ξαναζήσει. Και για το σώμα, το άγνωστο δεν μοιάζει με ευκαιρία, μοιάζει με απειλή. Σκέψου το σαν έναν μη που προσπαθείς να τεντώσεις πέρα από το συνηθισμένο του όριο. Στην αρχή αντιστέκεται, σφίγγεται, καίει. Δεν σημαίνει ότι κάνεις κάτι λάθος, σημαίνει ότι επεκτείνεσαι. Με τον ίδιο τρόπο, όταν αρχίζεις να τεντώνεις την ταυτότητά σου πέρα από αυτό που ήσουν μέχρι τώρα, το υποσυνείδητο αντιδρά, φέρνει αμφιβολίες, φέρνει φόβο, φέρνει την ανάγκη να επιστρέψεις στο γνώριμο. Και αυτή η αντίσταση δεν είναι αδυναμία, είναι ένδειξη ότι κάτι μέσα σου αρχίζει να μεγαλώνει. Αλλά εδώ ακριβώς συμβαίνει το μεγάλο λάθος.
οι περισσότεροι άνθρωποι βλέπουν αυτή την αντίσταση και πιστεύουν ότι σημαίνει πως πήραν λάθος δρόμο, ότι η αλλαγή δεν λειτουργεί, ότι η νέα εκδοχή του εαυτού τους δεν είναι αληθινή και έτσι κάνουν κάτι που μοιάζει ασφαλές. Επιστρέφουν στον παλιό εαυτό τους, στις παλιές σκέψεις, στις παλιές συνήθειες, στην παλιά ταυτότητα που όσο περιοριστική κι αν ήταν, τουλάχιστον ήταν γνωστή. Αλλά για να καταλάβουμε γιατί συμβαίνει αυτή η αντίσταση, πρέπει να μιλήσουμε για κάτι που σπάνια συνδέεται με την πνευματική αλλαγή. Κάτι που βρίσκεται πολύ πιο βαθιά από τις σκέψεις, τη βιολογία. Για να καταλάβουμε τι πραγματικά συμβαίνει σε αυτή τη φάση της αλλαγής, χρειάζεται να δούμε κάτι που πολλοί αγνοούν, τη βιολογία. Ο Τζο Ντισπένζα εξηγεί κάτι πολύ σημαντικό. Το σώμα μας αντιδρά στις σκέψεις σαν να είναι πραγματικά γεγονότα. Για τον εγκέφαλο και το νευρικό σύστημα δεν υπάρχει πάντα μεγάλη διαφορά ανάμεσα σε αυτό που συμβαίνει έξω και σε αυτό που συμβαίνει μέσα στο μυαλό μας. Όταν σκέφτεσαι φόβο, απειλή ή αποτυχία, το σώμα ενεργοποιεί αμέσως το σύστημα επιβίωσης. Οι ορμόνες του στρες αυξάνονται, η αναπνοή γίνεται πιο γρήγορη, το σώμα ετοιμάζεται να προστατευτεί. Όταν όμως αρχίζεις να σκέφτεσαι διαφορετικά, όταν οραματίζεσαι ένα νέο μέλλον, μία νέα εκδοχή του εαυτού σου, τότε ενεργοποιείται κάτι άλλο. Ενεργοποιείται η πιθανότητα. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η αλλαγή δεν συμβαίνει αμέσως. Υπάρχει ένα ενδιάμεσο στάδιο, ένα παράξενο κενό, μια περίοδος όπου το μυαλό σου έχει ήδη επιλέξει το μέλλον, αλλά το σώμα σου είναι ακόμη εθισμένο στο παρελθόν. Οι παλιές χημικές αντιδράσεις, τα παλιά συναισθήματα, τα παλιά μοτίβα συνεχίζουν να εμφανίζονται, όχι επειδή δεν άλλαξες, αλλά επειδή το σώμα σου χρειάζεται χρόνο για να προσαρμοστεί σε μια νέα πραγματικότητα. Αυτό το στάδιο είναι ίσως το πιο δύσκολο σημείο κάθε μεταμόρφωσης. Είναι το σημείο όπου το νευρικό σου σύστημα θέλει να επιστρέψει σε ό,τι γνωρίζει. Και ταυτόχρονα κάτι βαθύτερο μέσα σου σε καλεί να μείνεις, να μην γυρίσεις πίσω. Οι περισσότεροι άνθρωποι όταν βρεθούν σε αυτή τη φάση πιστεύουν ότι κάτι πήγε στραβά. Ότι η πρόοδος που ένιωσαν πριν ήταν απλώς μια ψευδαίσθηση. Αλλά στην πραγματικότητα αυτό που συμβαίνει δεν είναι αποτυχία. Είναι μετάβαση ταυτότητας. Είναι η στιγμή που ο παλιός εαυτός αρχίζει να χάνει τη δύναμή του και ο νέος προσπαθεί να σταθεροποιηθεί. Και αν αυτό είναι αλήθεια, τότε ο φόβος που νιώθεις ίσως να μην είναι προειδοποίηση, ίσως να είναι το σημάδι ότι απομακρύνεσαι από τον παλιό σου εαυτό. Αλλά τότε γεννιέται ένα ακόμη πιο βαθύ ερώτημα. Αν ο φόβος δεν είναι πραγματικός κίνδυνος, τότε από πού πραγματικά προέρχεται? Για να καταλάβουμε βαθύτερα τι συμβαίνει μέσα σε αυτή τη διαδικασία αλλαγής, αξίζει να δούμε μία ιδέα που προέρχεται από τη σύγχρονη κβαντική φυσική. Ο φυσικός Amit Goswami μιλά για κάτι που αποκαλεί quantum self, τον κβαντικό εαυτό. Σύμφωνα με αυτή την προσέγγιση, η συνείδηση δεν περιορίζεται αποκλειστικά από τον χρόνο, τον χώρο ή το προσωπικό μας παρελθόν. Υπάρχει ένα βαθύτερο επίπεδο ύπαρξης, όπου όλες οι πιθανότητες του ποιοι μπορούμε να γίνουμε υπάρχουν ήδη ως δυναμικό, σαν ένα πεδίο δυνατοτήτων. Σε αυτό το πεδίο συνυπάρχουν διαφορετικές εκδοχές της ζωής σου, διαφορετικές επιλογές, διαφορετικές ταυτότητες, διαφορετικά μέλλοντα, η εκδοχή σου που ζει με περισσότερη ελευθερία, η εκδοχή σου που δημιουργεί, που αγαπά, που τολμά περισσότερο. Όλες αυτές οι πιθανότητες υπάρχουν ήδη ως δυναμικό μέσα στο πεδίο της συνείδησης, αλλά υπάρχει μια σημαντική προϋπόθεση. Για να μετατραπεί μια πιθανότητα σε πραγματικότητα, πρέπει να συμβεί κάτι που η κβαντική φυσική περιγράφει ως κατάρρευση της πιθανότητας μέσω της παρατήρησης. Με απλά λόγια, η συνείδηση, το πού στρέφεις την προσοχή σου και πώς το βιώνεις, επηρεάζει
το ποια πιθανότητα θα αρχίσει να παίρνει μορφή. Όμως εδώ υπάρχει μια λεπτή αλλά κρίσιμη λεπτομέρεια. Η παρατήρηση πρέπει να είναι συνεκτική, όχι διασπασμένη από πανικό, όχι χαοτική, όχι γεμάτη αμφιβολία που διαλύει το σήμα. Και εδώ ακριβώς μπαίνει στο παιχνίδι κάτι που πολλοί υποτιμούν. Η συναισθηματική ρύθμιση. Όχι απλώς για να νιώθεις καλύτερα, όχι απλώς για να ηρεμήσεις, αλλά για να δημιουργήσεις μία γέφυρα. Μία γέφυρα ανάμεσα στον άνθρωπο που είσαι τώρα και στον άνθρωπο που ήδη υπάρχει ως πιθανότητα μέσα στο πεδίο. Κάθε φορά που ρυθμίζεις το νευρικό σου σύστημα, κάθε φορά που επιστρέφεις στην αναπνοή σου αντί να χαθείς στο φόβο, ουσιαστικά σταθεροποιείς αυτή τη γέφυρα. Επιτρέπεις στη νέα πιθανότητα να αρχίσει να γίνεται πιο πραγματική. Αλλά εδώ συμβαίνει κάτι που οι περισσότεροι δεν περιμένουν. Όταν αρχίζεις να πλησιάζεις πραγματικά αυτή τη νέα εκδοχή του εαυτού σου, δεν εμφανίζεται μόνο φόβος, εμφανίζεται και κάτι ακόμη βαθύτερο, το παρελθόν που δεν έχεις ακόμη θεραπεύσει. Σε αυτό το σημείο της αλλαγής, πολλοί άνθρωποι αρχίζουν να βιώνουν κάτι ακόμη πιο βαθύ από τον φόβο. Αρχίζουν να βλέπουν κομμάτια του εαυτού τους που για χρόνια παρέμεναν κρυμμένα. Ο ψυχολόγος Καρλ Ιούγκ το είχε περιγράψει με έναν πολύ απλό αλλά ισχυρό τρόπο. Μέχρι να κάνεις το ασυνείδητο συνειδητό, θα κατευθύνει τη ζωή σου και θα το αποκαλείς μοίρα. Αυτό σημαίνει ότι μέσα μας υπάρχουν σκέψεις, πεποιθήσεις και συναισθήματα που δεν βλέπουμε καθαρά, αλλά εξακολουθούν να επηρεάζουν τις επιλογές μας. Και όταν αρχίζεις να κινείσαι προς μια νέα πραγματικότητα, αυτά τα κρυμμένα κομμάτια αρχίζουν να ενεργοποιούνται. Ξαφνικά, εκεί που προσπαθείς να προχωρήσεις μπροστά, εμφανίζονται παράξενες εσωτερικές αντιδράσεις. Η επιτυχία μπορεί να αρχίσει να μοιάζει εγωιστική. Η αγάπη μπορεί να φέρνει ένα αίσθημα ντροπής που δεν εξηγείται εύκολα. Η ελευθερία μπορεί να προκαλεί ενοχή, σαν να προδίδεις κάτι ή κάποιον. Αυτές οι αντιδράσεις δεν εμφανίζονται τυχαία. Προέρχονται από αυτό που ο Ιούγκ ονόμασε σκιά. Η σκιά είναι το σύνολο των κομματιών του εαυτού μας που κάποτε μάθαμε να καταπιέζουμε για να προσαρμοστούμε. Συναισθήματα που θεωρήθηκαν λάθος. Επιθυμίες που δεν επιτρεπόταν να εκφραστούν. Πλευρές της προσωπικότητάς μας που κάποτε κρίθηκαν ή απορρίφθηκαν. Για χρόνια αυτά τα κομμάτια έμειναν στο παρασκήνιο. Αλλά όταν αρχίζεις να αλλάζεις πραγματικά, όταν προσπαθείς να δημιουργήσεις μία νέα ταυτότητα, αυτά τα κομμάτια δεν μένουν σιωπηλά. Επιστρέφουν. Και συχνά επιστρέφουν τη στιγμή που είσαι πιο κοντά από ποτέ σε μία σημαντική αλλαγή. Το παράδοξο είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν πως η σκιά εμφανίζεται για να τους σταματήσει. Ότι αυτές οι σκέψεις, οι αμφιβολίες και τα βαριά συναισθήματα είναι σημάδι ότι πρέπει να κάνουν πίσω. Αλλά η αλήθεια είναι διαφορετική. Η σκιά δεν προσπαθεί να σε τραβήξει πίσω. Προσπαθεί να ενσωματωθεί. Προσπαθεί να έρθει μαζί σου στο νέο σου μέλλον. Γιατί η πραγματική αλλαγή δεν συμβαίνει όταν απορρίπτεις κομμάτια του εαυτού σου. Συμβαίνει όταν τα βλέπεις, τα κατανοείς και τα φέρνεις μαζί σου σε μία πιο ολοκληρωμένη εκδοχή του εαυτού σου. Και εδώ ακριβώς βρίσκεται το σημείο που καθορίζει τα πάντα. Τι κάνεις όταν ο φόβος εμφανίζεται ακριβώς τη στιγμή της αλλαγής? Σε αυτό το σημείο πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι πρέπει να κάνουν κάτι δραστικό. Να εξαφανίσουν τον φόβο, να τον νικήσουν, να τον διώξουν, σαν να είναι ένα εμπόδιο που πρέπει να ξεπεραστεί πριν μπορέσουν να προχωρήσουν. Αλλά εδώ υπάρχει μια μεγάλη παρεξήγηση. Η ευθυγράμμιση δεν σημαίνει απουσία φόβου. Δεν σημαίνει ότι θα νιώθεις πάντα σίγουρος, ήρεμος και ακλόνητος. Η πραγματική ευθυγράμμιση είναι κάτι πιο λεπτό. Είναι συνοχή μέσα στον φόβο. Είναι η ικανότητα να παραμένεις παρόν, ακόμη και όταν κάτι μέσα σου αντιδρά. Γιατί το πραγματικό εργαλείο της αλλαγής δεν είναι η δύναμη, είναι η ρύθμιση. Ρύθμιση του σώματος,
ρύθμιση του νευρικού συστήματος, ρύθμιση της προσοχής σου. Και αυτή η διαδικασία ξεκινά με κάτι πολύ απλό. Παρατήρηση. Αντί να χαθείς στις σκέψεις που δημιουργεί ο φόβος, αρχίζεις να παρατηρείς τι συμβαίνει μέσα σου. Το σφίξιμο στο στομάχι, την ένταση στους ώμους, την αναπνοή που γίνεται πιο γρήγορη. Μετά έρχεται το δεύτερο βήμα, η αναπνοή. Σταματάς για μια στιγμή, παίρνεις μια αργή βαθιά εισπνοή και αφήνεις τον αέρα να βγει αργά και μέσα σε αυτή τη μικρή παύση θυμίζεις στο σώμα σου κάτι σημαντικό. Δεν είμαστε σε κίνδυνο, απλώς επεκτηνόμαστε. Αυτή η φράση μπορεί να φαίνεται απλή, αλλά στέλνει ένα ισχυρό μήνυμα στο νευρικό σύστημα. Δεν χρειάζεται να πολεμήσεις, δεν χρειάζεται να επιστρέψεις πίσω, απλώς να μείνεις παρόν. Και τότε αρχίζει να συμβαίνει κάτι ενδιαφέρον. Ο φόβος δεν εξαφανίζεται αμέσως, αλλά αλλάζει μορφή. Αντί να είναι ένα τείχος που σε σταματά, αρχίζει να γίνεται ένα σήμα, μια πληροφορία. Σου δείχνει πού ακριβώς βρίσκεται το όριο του παλιού σου εαυτού. Και κάθε φορά που μένεις παρόν, αντί να υποχωρήσεις, αυτό το όριο μετακινείται λίγο πιο πέρα. Και όταν αρχίζεις να βλέπεις τον φόβο με αυτόν τον τρόπο, συνειδητοποιείς κάτι πραγματικά εκπληκτικό. Η αλλαγή δεν συμβαίνει μόνο στο μυαλό σου. Δεν είναι απλώς μια νέα σκέψη ή μια νέα ιδέα. Η πραγματικότητα αρχίζει να αλλάζει πιο βαθιά στο σώμα σου, στο νευρικό σου σύστημα, στα ίδια σου τα κύτταρα. Σε αυτό το σημείο αρχίζεις να καταλαβαίνεις κάτι που αλλάζει εντελώς τον τρόπο που βλέπεις την αλλαγή. Η μεταμόρφωση δεν συμβαίνει μόνο στη σκέψη σου. Δεν είναι απλώς να σκέφτεσαι πιο θετικά ή να φαντάζεσαι ένα διαφορετικό μέλλον. Η πραγματική αλλαγή συμβαίνει πολύ πιο βαθιά. Συμβαίνει στο νευρικό σου σύστημα, στον τρόπο που το σώμα σου αντιδρά στον κόσμο, στη στάση του σώματός σου όταν περπατάς μέσα σε μια δύσκολη στιγμή, στον ρυθμό της αναπνοής σου όταν εμφανίζεται η αμφιβολία. Συμβαίνει ακόμη και στην ενέργεια που εκπέμπεις όταν μπαίνεις σε έναν χώρο. Γιατί οι άνθρωποι γύρω σου δεν αντιλαμβάνονται μόνο τα λόγια σου. Αντιλαμβάνονται την παρουσία σου. Και αυτή η παρουσία αλλάζει όταν αρχίζεις να ρυθμίζεις τον εαυτό σου αντί να αντιδράς μηχανικά. Η μεταμόρφωση λοιπόν δεν είναι ένα μεγάλο θεαματικό γεγονός. Συμβαίνει μέσα από μικρές επιλογές. Επιλογές που πολλές φορές φαίνονται σχεδόν ασήμαντες. Τη στιγμή που κάτι σε ενεργοποιεί και εσύ αντί να αντιδράσεις παρορμητικά, σταματάς, αναπνέεις. Τη στιγμή που μία σκέψη πανικού εμφανίζεται και αντί να την ακολουθήσεις, την παρατηρείς. Τη στιγμή που το σώμα σου θέλει να κλείσει και εσύ επιλέγεις να μείνεις ανοιχτός, κάθε μία από αυτές τις στιγμές είναι ένα μικρό άλμα, ένα κβαντικό άλμα, ένα πέρασμα από την παλιά εκδοχή του εαυτού σου σε μία νέα. Και το παράξενο είναι ότι αυτά τα άλματα σπάνια είναι εντυπωσιακά. Δεν συνοδεύονται από μεγάλα δράματα ή θεαματικές στιγμές. Είναι σχεδόν πάντα σιωπηλά. Συμβαίνουν μέσα σου. Σε μια παύση, σε μια αναπνοή, σε μια απόφαση να παραμείνεις παρόν. Αλλά παρόλο που είναι σιωπηλά, είναι βαθιά. Γιατί κάθε φορά που επιλέγεις συνειδητά, αντί να αντιδράς αυτόματα, κάτι στο εσωτερικό σου επαναπρογραμματίζεται. Το νευρικό σου σύστημα αρχίζει να μαθαίνει έναν νέο τρόπο ύπαρξης. Και όσο περισσότερο επαναλαμβάνεις αυτές τις μικρές επιλογές, τόσο περισσότερο σταθεροποιείται αυτή η νέα εκδοχή του εαυτού σου και τότε αρχίζει να συμβαίνει κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν περιμένουν, χωρίς να το πιέζεις, χωρίς να το κυνηγάς. Η πραγματικότητα γύρω σου αρχίζει σιγά σιγά να οργανώνεται διαφορετικά. Κάποια στιγμή, σχεδόν ανεπαίσθητα, αρχίζει να συμβαίνει κάτι διαφορετικό, όχι απαραίτητα έξω σου αμέσως, αλλά μέσα σου. Η εσωτερική σύγκρουση αρχίζει να ηρεμεί. Οι σκέψεις δεν παλεύουν τόσο έντονα μεταξύ τους. Ο φόβος μπορεί ακόμη να εμφανίζεται, αλλά δεν σε ελέγχει πια με τον ίδιο τρόπο. Το σώμα σου αρχίζει να αισθάνεται πιο σταθερό μέσα στην αλλαγή. Και όταν αυτή η εσωτερική ένταση μειώνεται,
συμβαίνει κάτι σημαντικό. Το σήμα που εκπέμπεις προς τον κόσμο γίνεται πιο καθαρό. Δεν είναι πλέον μπερδεμένο ανάμεσα σε επιθυμία και φόβο, ανάμεσα σε όραμα και αμφιβολία. Γίνεται συνεκτικό. Και όταν το σήμα γίνεται συνεκτικό, το πεδίο γύρω σου αρχίζει να ανταποκρίνεται, όχι επειδή προσπαθείς απεγνωσμένα να ελέγξεις τα γεγονότα, όχι επειδή επαναλαμβάνεις συνεχώς επιβεβαιώσεις, αλλά επειδή κάτι μέσα σου έχει αλλάξει βαθύτερα. Δεν ζητάς πλέον τη νέα πραγματικότητα. Αρχίζεις να την ενσαρκώνεις. Και αυτή η διαφορά είναι τεράστια. Γιατί όταν ενσαρκώνεις κάτι, το σώμα σου το πιστεύει. Το νευρικό σου σύστημα το αναγνωρίζει. Η ενέργειά σου το μεταδίδει χωρίς προσπάθεια. Και τότε αρχίζουν να εμφανίζονται μικρές αλλά αξιοσημείωτες μετατοπίσεις. Ευκαιρίες που πριν δεν έβλεπες αρχίζουν να εμφανίζονται. Συζητήσεις οδηγούν σε απρόσμενες κατευθύνσεις. Άνθρωποι γύρω σου αντιδρούν διαφορετικά. Μερικές φορές ακόμη και οι συγχρονικότητες αυξάνονται. Σαν η πραγματικότητα να αρχίζει να ευθυγραμμίζεται σιγά σιγά με κάτι που ήδη έχει αλλάξει μέσα σου. Δεν είναι μαγεία, είναι συνέπεια της συνοχής. Όταν η εσωτερική σου κατάσταση δεν είναι πια γεμάτη αντιφατικά σήματα, η παρουσία σου γίνεται πιο σταθερή και αυτή η σταθερότητα αρχίζει να επηρεάζει τον τρόπο που αλληλεπιδράς με τον κόσμο. Και τότε έρχεται μία κατανόηση που αλλάζει τα πάντα. Συνειδητοποιείς ότι όλο αυτό το διάστημα δεν προσπαθούσες απλώς να δημιουργήσεις μία νέα πραγματικότητα. Δεν προσπαθούσες μόνο να προσελκύσεις ένα διαφορετικό μέλλον. Στην πραγματικότητα προσπαθούσες να γίνεις κάτι πιο βαθύ, να γίνεις ο άνθρωπος που ήδη ζει μέσα σε αυτή την πραγματικότητα. Αν υπάρχει ένα πράγμα που αξίζει να θυμάσαι μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία, είναι το εξής. Η πνευματική ανάπτυξη δεν είναι γραμμική. Δεν είναι μια ευθεία πορεία όπου κάθε μέρα νιώθεις δυνατός, σίγουρος και απόλυτα ευθυγραμμισμένος. Κάποιες μέρες θα νιώθεις καθαρότητα, σαν όλα μέσα σου να βρίσκονται στη θέση τους. Και άλλες μέρες θα εμφανίζεται ξανά η αμφιβολία, ο φόβος, η παλιά φωνή που προσπαθεί να σε τραβήξει πίσω. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι γύρισες πίσω. Δεν σημαίνει ότι απέτυχες. Σημαίνει απλώς ότι βρίσκεσαι μέσα σε μια σχέση. Μια ζωντανή σχέση ανάμεσα στη συνείδησή σου και στην ενέργεια που επιλέγεις να εκπέμπεις. Και κάθε φορά που επιστρέφεις στην αναπνοή σου, στην παρουσία σου, στην επιλογή να συνεχίσεις παρά τον φόβο, ενεργοποιείς ξανά τη συχνότητα του νέου σου εαυτού. Ξανά και ξανά. Σιγά σιγά κάτι αλλάζει. Ο φόβος μπορεί να συνεχίσει να εμφανίζεται, αλλά δεν σε οδηγεί πια. Εσύ οδηγείς. Και τότε αρχίζεις να βλέπεις τα πράγματα διαφορετικά. Η εκδοχή του εαυτού σου που ζει τη ζωή που ονειρεύεσαι δεν βρίσκεται σε κάποιο μακρινό μέλλον. Δεν βρίσκεται σε άλλη χώρα, σε άλλη εποχή ή σε μία τέλεια στιγμή. Βρίσκεται απλώς σε μία διαφορετική συχνότητα. Και κάθε φορά που επιλέγεις παρουσία αντί για πανικό, αναπνοή αντί για αντίδραση, συνειδητότητα αντί για φόβο, πλησιάζεις, ίσως πιο ήσυχα από όσο περίμενες, αλλά πολύ πιο πραγματικά. Αν και εσύ νιώθεις ότι ο φόβος επιστρέφει κάθε φορά που προσπαθείς να αλλάξεις, γράψε μου στα σχόλια «Επιστρέφω στην παρουσία μου». Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.